Θέλω λίγο το σχόλιο του κύριου Μελά. Κύριε Μελά, καλό απόγευμα. Καλώς ήρθατε. Τι κάνετε, πώς είστε? Κύριε Κουτσέκη, καλησπέρα και σε εσάς και στους τραγούδι έβαλα για να αλλάξουμε το κλίμα. Του σταθμού σας. Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να πω, συγγνώμη σας διακόπτω, να ζητήσω τη συμπάθειά μου από το φίλο μου τον Σπύρο τον Αλβανίτη, που είστε πάλι τόσο σύντομα εδώ στον αέρα. Αλλά σήμερα σας παρακάλεσα. Εντάξει, άμα δεν μπορεί να μας ακούει ο Σπύρος τώρα. Ανεβάζει και κάποια τσιτάτα που είπε, λέει, ο Κλεμανσό, λέει. Αντικατέστησα, λέει, κάποιους ηλίθιους και θα με διαδεχτούν κάποιοι ανίκανοι. Τώρα, αυτό τι ήταν στην ενδιάμεση φάση, τι ήταν αυτός, δεν ξέρω. Όχι ο Αλβανίδης, ο Κλεμανσό. Μάλιστα. Δεν ξέρω. Πολύ ωραία. Κύριε Κουνιάκη, ναι, είναι, τα λέμε σήμερα, δηλαδή δεν μιλάμε. Όχι, σήμερα, να πω την αλήθεια, επειδή ξέρετε, εγώ πάντα ως δημοσιογράφος κάνω μία γύρα τηλεφώνων. Δηλαδή σήμερα μίλησα με πάρα πολύ κόσμο. Κάποια στιγμή σας παίρνω και σας λέω, κύριε Μελά, θέλω λίγο να σας πω ένα σκεπτικό που ανέπτυξα σήμερα για το. Που κατάλαβα. Και κάποια στιγμή, αφού τα λέγαμε τόσο ωραία στο τηλέφωνο, λέω, γιατί δεν τα λέμε και στο ραδιόφωνο, αφού τα λέτε τόσο ωραία για να καταλάβει ο κόσμος. Γιατί αυτό που είπε ο κ. Ζουριδάκης, πάμε σε εκλογές και πρέπει να τα αποκωδικοποιούμε όλα αυτά. Πάμε σε εκλογές τώρα, κύριε Μελά. Κακά τα ψέματα, όλα έχουν προεκλογικό πρόσημο, τα λέμε. Τι σε βουλευτικές εκλογές πάμε? Όχι, σε βουλευτικές, έρχονται και οι αυτοδιοικητικές. Είδατε σήμερα. Βγήκαν οι πρώτες δημοσκοπήσεις. Ο Ερετός έβγαλε δημοσκόπηση για την περιφέρεια. Για όλες τις περιφέρειες. Από ό,τι βλέπετε, η κυρία Κράτσα έχει πάρει 29% στον πρώτο γύρο. Τώρα έχει μια αποδοχή 20% και 65% δεν θέλουν να την ακούνε καθόλου. Μόνο δύο από ό,τι είδα είναι ο Τζιτζικώστας στη Θεσσαλονίκη, ο Αρναουτάκης στην Κρήτη και νομίζω και στους Νότιους Κυκλάδες, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, Χατζικοσταντής, πώς λέγεται, που έχουν υψηλά ποσοστά. Οι υπόλοιποι είτε είναι της Δυτικής Ελλάδας εδώ, ο Περιφερειάρχης, είτε είναι της Ανατολικής Θεσσαλίας, ξέρω εγώ, Δυτικής Μακεδονίας, και οι υπόλοιποι, Πελοποννήσου, κάτω, δεν είναι σε πολύ καλές. Δεν εμφανίζω πολύ καλή εικόνα. Τέλος πάντων, τι να σας πω. Αν θεωρήσουμε ότι είναι μια φωτογραφική αποτύπωση μια στιγμή τη κοινή νόμη, γιατί εντάξει, τώρα το δείγμα είναι περίπου 6.500 άτομα από ό,τι είδα στα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Το ζήτημα είναι ότι είναι ένα έγκριτο site το Ερετός. Είναι μια τάση και βγάζει κάποια συμπεράσματα ο κόσμος που εκφράζει την άποψή του και τις ενστάσεις του σε διάφορες πολιτικές. Θα είχε ενδιαφέρον να γινόταν μία και για τους δημάρχους, όμως η αλήθεια είναι. Θα έπρεπε. Κύριε Κουνιάκη, τι να γίνει? Προχθές έγινε το συνέδριο στις ΚΕΔΕ στο Βόλο. Τρεις μέρες κράτησε το συνέδριο. Ο δήμαρχος ο κύριος Καλός, ο οποίος παρέστη εκεί πέρα, μας ενημέρωσε για διάφορα θέματα. Το καλύτερο, το τελευταίο, δεν μας το είπε όμως. Το πιο καλό που ακούστηκε εκεί πέρα ήταν από την ομιλία του κυρίου Πέτσα. Αχα. Ο οποίος αποστέλειος έχει γίνει Στυλιανός τώρα τελευταία. Εκεί λοιπόν, όταν έκλεινε προς το τέλος να κλείσει την ομιλία του, κάπου θυμήθηκε το Τζον Κένεντι, τον παλιό τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών, αυτόν που δολοφονήθηκε, και απευθύνθηκε στους δημάρχους παραφράζοντας κάτι που είχε πει, ο οποίος βέβαια είχε πει ότι μη ρωτάτε τι θα κάνει η χώρα σας για εσάς, κοιτάξτε τι μπορείτε να κάνετε εσείς για τη χώρα σας, για την Αμερική εννοούσε. Και το άλλαξε λίγο ο κύριος Πέτσας, απευθυνόμενος προς τους δημάρχους και στο δήμαρχο της Λευκάδας βέβαια, να αναρωτηθείτε όχι τι έκανε η κυβέρνηση για εσάς, αλλά τι θα κάνετε εσείς για την κυβέρνηση του τόπου. Λοιπόν, αυτό ήταν το καλύτερο. Λοιπόν, αυτό ήταν το καλύτερο. Όταν έχουν τύχει όλων αυτών των χρηματοδοτήσεων, είχαν όλες αυτές τις επαφές, όλες αυτές τις φωτογραφίσεις, τις ανακοινώσεις, τι να πω δηλαδή, ας πούμε εκεί πέρα, αρχίζει και ο κύριος Πέτσας και ζητάει αυτά που δικαιούται. Μάλιστα. Κύριε Κουνιάκη, για να γυρίσουμε τώρα στα σοβαρά, πέραν από τα αστεία, ας πούμε, έγινε αυτό που είχαμε σχολιάσει στην προηγούμενη παρουσία μου στο ραδιόφωνο, ότι ο κύριος Καλός θα σκέφτεται το Προεδρείο, θα ζητήσει από τις επικεφαλής των συνδυασμών να τοποθετηθούν ως μέλη, αν θέλουν δηλαδή να αποδεχτούν τη διορισμό τους ως μέλη στο Διοικητικό Συμβούλιο του Λιμινικού Ταμείου,
Και είχαμε πει ότι ο κύριος Σολάτος, θα πει ότι έχω τον Γιώργο τον Σολάτο, δεν με ενδιαφέρει αυτή η θέση, τον εμπιστεύομαι. Ο κύριος Δρακονταϊδής θα σας πει, είχαμε πει ότι θα πει ότι έχω τον κύριο Χαλκιά, όπως και έγινε. Τέλος πάντων, τα παιδιά της αριστεράς είχαμε πει πως θα αρνηθούν. Από ό,τι ακούω, ο αρχηγός του Διάβλου ζήτησε να είναι αυτός επικεφαλής, ας πούμε, να είναι πρόεδρος, μαγνητική πρόεδρος του Ελληνικού Ταμείου. Με αυτά που έλεγε πριν, για τα οποία νομίζω πως ήταν σε γνώση του κυρίου Δημάρχου, που έλεγε ότι θα κάνει μήνυση στον κύριο Καρβούνη, ότι θα ασκήσει δίωξη εναντίον των δύο συμβούλων που δεν ψηφίσαν και το ένα και το άλλο. Η πρόταση νομίζω πως ήταν τυπική, ας πούμε, τέλος πάντων, και όχι ότι είχε ποτέ μέσα στο μυαλό του και ο Δήμαρχος ότι θα αποδεχθεί να συμμετέχει στη διοίκηση. Ωραία. Αυτά είναι δικές μου εκτιμήσεις, σύμφωνα με αυτά που πληροφορούμε. Θέλω να πω πάντως ότι αναμενόμενο ήταν. Ο κ. Καλός χρησιμοποίησε την παρέτηση του κ. Καρβούνη, διότι δεν μπορούσε να απομακρυνθεί ο κ. Καρβούνης με άλλο τρόπο, εάν δεν παρετούντο. Να αναλάβει αυτό στη θέση του Προέδρου του Ελληνικού Ταμείου και βέβαια να υλοποιήσει την απόφαση, την έκφραση γνώμης του Δημοτικού Συμβουλίου για την ανάκληση των δύο αποφάσεων. Τώρα, κατά πόσον αυτό θα γίνει μέσα σε 15 μέρες που είπε ο κύριος Δρακονταϊδής, ή θα γίνει μέσα σε ένα μήνα, ή θα γίνει με γνωμοδότηση από το νομικό τμήμα του Δήμου ή από εξωτερικό, έναν ή δύο εξωτερικούς συνεργάτες. Δεν τα γνωρίζει κανένας από εμάς. Εγώ πιστεύω πως ήταν μια κίνηση τακτικής του κυρίου Καλού να φτάσει στις εκλογές. Πάμε λίγο σε αυτό. Θέλω να πάμε σε αυτό. Απέναντί του. Ωραία. Κύριε Μελά, γιατί για μένα θέλω λίγο πριν να το πάρουμε για νόημα. Εγώ έτσι αισθάνθηκα ότι η τακτική του κύριου Καλού χθες, ότι ουσιαστικά βγαίνει ενισχυμένος όπως του έκατσε έτσι η συνεδρίαση χθες. Έτσι δεν είναι? Δεν κερδίζει χρόνο ο Δήμαρχος αυτή τη στιγμή? Βέβαια, κοίτα, κύριε Κουνιάκη, αυτό το θέμα τώρα θα πάει, φαντάζομαι πως θα πάει δικαστικά. Δεν ξέρω ποια θα είναι η. Εγώ δεν έχω σχέση με την εταιρεία. Δεν ξέρω. Όχι, φυσικά, κάνει, αλλά ξέρουμε. Δηλαδή, ναι. Θα αμυνθεί. Δηλαδή, και θα αμυνθεί πώς? Δικαστικά, προσφεύγοντας τη δικαιοσύνη. Τώρα, ακούγοντας και αυτά τα επιπλέον που διάβασα στην ανακοίνωση της πρωτοβουλίας, πώς λέγεται εκεί πέρα, για το διάσωση του περιοχής του Κάστρου, οι οποίοι αρχίζουν τώρα και το πλατιάζουν, δηλαδή ένα θέμα το οποίο δεν ενδιαφέρει όλη τη Λευκάδα, ενδιαφέρει μία μερίδα ανθρώπων της πόλης και κάποιων άλλων που έχουν κινητοποιηθεί ξένων βασικά, ας πούμε, όταν λέω ξένων, που έχουν κατοικίες σε διάφορα μέρη της Λευκάδας. Και οι υπόλοιποι, βέβαια, Λευκαδίτες έχουν την άποψή τους να γίνει επένδυση, άλλοι δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Αλλά βλέπω αρχίζουν και το πλατιάζουν. Όταν λέει απευθύνονται προς τον Δήμαρχο και τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου και προς τους Δημοτικούς Συμβούλους, δηλαδή, ας με τους αντιδημάρχους κλπ. Όπως λένε, και αρχίζουν και το πλατιάζουν και λένε ότι σχετικά με το κάστρο και έχοντας, λέει, υπόψη την εκπεφρασμένη βούλησή σας υπέρ του δημόσιου χαρακτήρα ολόκληρης της περιοχής, Ινοποιείου και τουριστικό περίπτερο, που τότε έχει συζητήσει το Δημοτικό Συμβούλιο και έχει εκφράσει αυτή την έχει εκπεφρασμένη βούληση εντός εισαγωγικών για το Ινοποιείο, για το κτήμα Καλκάνη, ξέρω εγώ, για το ένα ή για το άλλο. Οπότε έχει, για να μας φέρουν τα πρακτικά, να μας τα δείξουν. Αρχίζουν και το πλατιάζουν, δεν ξέρω αν από πονηρία ή από βλακεία, αλλά τέλος πάντων δεν έχει μιλήσει ο δόκτωρας, δεν ξέρω, ανησυχώ ιδιαίτερα που δεν μίλησε χθες στο Συμβούλιο. Δεν ήταν εκεί? Εκεί ήταν, βέβαια εκεί ήταν, και θα σας πω παρακάτω. Συζητούσε με κάποια κυρία και έλεγε και μου ζητήσανε να τους δώσω αν έχω τα συμβόλαια του ΤΑΟΛ. Να μην χαλάμε όμως τώρα τη σειρά. Όταν μιλάνε λοιπόν, λέω, για εκπεφρασμένη βούληση υπέρ του δημόσιου χαρακτήρα ολόκληρη τη περιοχή, από πού το αντλούν αυτό? Και από εκεί και πέρα καταντάει κάπως κουραστικό να αντικατασταθούν όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, λέει, που αντί να ψηφίσουν την πρόταση, ψηφίσαν, λέει, την πρόταση του Καρβούνη, ξέρω εγώ, ή να παρέμβει άμεσα ο Δήμος στο Δημοτικό Συμβούλιο του ΤΑΟΛ ώστε να σταματήσει κάθε αγοροπολισία του Ινοποιείου. Αυτά είναι ανέκδοτα. Δηλαδή θα μας επιβάλλουν την άποψή τους σε ένα συνεταιρισμό, δεν υπάρχει ελεύθερη οικονομία, δεν υπάρχει νόμος, δεν υπάρχουν νόμοι, δεν υπάρχει
Εδώ, ας πούμε, όλη αυτή η διαδικασία η οποία έχει γίνει, πώς θα την καταργήσει ο Δήμος? Με ευχολόγια, και ο Δήμος πώς θα αγοράσει με τα λεφτά που έλεγε 650 χιλιάρικα στην αντικειμενική αξία 690, όταν έχει ένα 300 εκεί πέρα, αφού θέλουν να το πάρουν, πώς το πέρανε? Γιατί ακούμε και άλλες εξυπνάδες. Τέλος πάντων, απλώς λέω ότι κάπου το παρατραβάνε. Και επειδή και δεν απασχολεί τη Λευκάδα αυτή τη στιγμή αυτό το θέμα, δεν είναι πρωτεύον, αυτό το χρησιμοποίησαν τώρα και ο Δήμαρχος και οι υπόλοιποι για ενόψεις των εκλογών. Ωραία. Το δέχομαι. Το Οκτώβρη που έρχονται των αυτοδιοικητικών. Ωραία. Κύριε Μελά, θα θέλω αυτό, ότι ναι, ο κύριος, ναι, Δήμαρχος, ο κύριος Καλός, το χρησιμοποίησε καλύτερα από όλους. Ανέλαβε λοιπόν αυτός να το διαχειριστεί. Μέχρι να το διαχειριστεί θα περάσει και κάποιος καιρός, αν πάει στα δικαστήρια θα πάει στα δικαστήρια, οπότε θα πει εγώ έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω. Άρα λοιπόν ευελπιστεί να κερδίσει τη συμπάθεια κάποιων που δεν ανήκουν στις συλλογικότητες προς την αριστερά, ξέρω εγώ, την κοινοβουλευτική ή τα υπόλοιπα, να καταλαγιάσει και όλη αυτή την ιστορία, μήπως μπορέσει και ασχοληθεί με κάποια άλλα θέματα. Αυτή τη στιγμή εγώ πιστεύω πως το μεγαλύτερο πρόβλημα που απασχολεί τον κόσμο της Λευκάδας είναι τα σχετικά με το νόμο 4759 του 2020, που καταργήθηκε η δυνατότητα της καταπαρέκκλησης δόμησης σε οικόπεδα μικρότερα των 4 στρεμμάτων στις εκτός σχεδίου περιοχές και της Λευκάδας. Βοηθήστε μας λίγο να καταλάβουμε. Θέλω λίγο να κλείσω. Κύριε Μελά, θα πάω σε αυτό, γιατί το συζητήσατε στο Δημοτικό Συμβούλιο και πολλοί κόσμοι μου στείλε μηνύματα. Δεν καταλαβαίνουμε ακριβώς. Θέλω λίγο να πω, εσείς θεωρείτε, για να κλείσουμε το πρώτο κομμάτι, ότι αυτή τη στιγμή ο κ. Ζακονταϊδής είπε χθες ότι αν στο επόμενο Διοικητικό Συμβούλιο του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου δεν συζητηθεί η απόφαση ανάκλησης, εμείς, βεβαίως δεν έχει εφαρμογή αυτό, ηθικά θα αποσύρουμε την εμπιστοσύνη μας σε όποια μέλη δεν... Κύριε Κουνιάκη, εγώ πιστεύω πως θα συζητηθεί και φαντάζομαι πως όλοι πιστεύουν πως θα συζητηθεί. Θα συζητηθεί, θα πάρθει μια απόφαση. Αυτή η απόφαση δεν μπορεί να είναι έτσι αυθαίρετη, δηλαδή αύριο το πρωί λέω αυτό και το ένα και το άλλο. Θα πρέπει να πάει και στο Υπουργείο, συμμετέχει. Διαχειριστής της έκτασης είναι εκεί πέρα το Λιμενικό Ταμείο. Διαχειριστής, η έκταση δεν του ανήκει. Και μάλιστα βλέπω και κάτι εξυπνάδες που λένε προημερήσιας διάταξης. Τρέχουν όλοι να προλάβουν, να δούμε τι θα κάνουμε με τη ζώνη γεστικού ελέγχου εκεί πέρα και να δούμε πώς θα το. Θα προσπαθήσουμε να επιβάλλουμε κάποιες δυσμενείς ρυθμίσεις. Μέχρι να βγουν αυτά και να περάσουν αυτά, να γίνουν ΦΕΚ, να βγουν δεν ξέρω προεδρικά διατάγματα, θα βγάλει εντός εισαγωγικών κατά τη λαϊκή παροιμία ο ήλιος κέρατα. Θα έχει φύγει αυτή η δημοτική αρχή, θα πιθανόν να έχει φύγει και η άλλη. Αλλά σκεφτείτε την κουτοπονηριά, δηλαδή, να μην μπορεί, δηλαδή, παραδείγματος χάρη, η οικογένεια Καλκάνια από κάτω να αξιοποιήσει η οικογένεια Βουδούρη, η οικογένεια Μαμαλούκα που τα πουλήσαν, τέλος πάντων, να μην μπορεί να αξιοποιήσει το ακίνητό της. Ή το ΤΑΟΛ να μην μπορεί να αξιοποιήσει το ακίνητό του. Δηλαδή, για ποιο λόγο, επειδή το θέλουν κάποιοι. Εντάξει, κάποιοι μπορεί να είναι λίγοι, δεν είναι πολλοί. Σας λέω όμως ότι το μεγάλο πρόβλημα που ακουμπάει τη Λευκάδα είναι αυτό αυτή τη στιγμή, αυτό που λέμε τώρα για τις αδόμητες περιοχές, για το κάστρο. Οι άνθρωποι των χωριών και οι άνθρωποι της Βασιλικής, είτε του Νιδρίου, είτε της Καριάς, είτε της Ορεινής Λευκάδας, είτε της δυτικής πλευράς, είτε της ανατολικής πλευράς, ποσώς ενδιαφέρονται. Λοιπόν, και είδατε αν υπήρχε και συμμετοχή. Το δεύτερο που κατ' εμένα, μεγάλο πρόβλημα θα είναι για τη Λευκάδα, θα είναι η επιβάρυνση. Σας έχω πει ένα μεγάλο πρόβλημα που είναι η επιβάρυνση της θάλασσας στον κλειστό κόλπο της πόλης της Λευκάδας, είτε στον κλειστό κόλπο του Νιδριού, με τους ελιμενισμούς δεκάδων σκαφών, χωρίς να φεύγουν τα λίμματα, τέλος πάντων ό,τι έχουν εκεί πέρα στις δεξαμενές τους, να πηγαίνουν κάπου, αλλά πέφτουν στη θάλασσα και στη Βασιλική το ίδιο. Και το επόμενο μεγάλο πρόβλημα, από τα μεγαλύτερα που θα αντιμετωπίσει η Λευκάδα, είναι ο ανατολικός άξονας Λευκάδα, Νιδρή, Βασιλική, ο οποίος με τους αυτοκινητόδρομους που γίνονται και με την γραμμή που θα λειτουργήσει στη Βασιλική, θα σπρώξει όλη την κίνηση προς την Κεφαλονιά μέσα από αυτόν τον ανατολικό άξονα. Αυτοί λοιπόν που έχουν επενδύσει, που έχουν φτιάξει σπίτια, που έχουν καταστήματα, που έχουν ό,τι έχουν εκεί πέρα, θα επιβαρυνθούν. Αυτό λοιπόν δεν το κοιτάζει κανένας αυτή τη στιγμή και καθόμαστε και ασχολούμαστε τώρα αν κάποιες κυρίες θέλουν να πάνε να κάνουν μπάνιο στο κάστρο και αν κάποιοι θέλουν να κάνουν εκεί πέρα μια μονάδα στο κάστρο και αν θέλει να κάνει ξενοδοχείο και αν θέλει το ΤΑΟΛ να πουλήσει και το ένα και το άλλο. Ασήμαντα πράγματα. Κατ' ουσίαν για μένα, ναι. Λοιπόν. Μάλιστα, μάλιστα. Δεν τα έχουμε κατανοήσει όλα αυτά σε μεγάλο βαθμό. Η αλήθεια είναι, όντως είναι... Και όταν, όταν θα γίνει και υποθαλάσσια, θα γίνει ακόμα μεγαλύτερη επιβάρυνση, κύριε Κουνιάκη. Μάλιστα.
Μάλιστα. Θα γίνει ακόμα, διότι θα κατεβαίνει ο άλλος από τη Θεσσαλονίκη και εμείς αντί να δούμε πώς θα τα ρυθμίσουμε όλα αυτά, να γίνουν, ξέρω εγώ, τι να γίνουν. Αυτό έχει ξεκινήσει παλιότερα να γίνουν, όπως έγινε στον Ιδρύ, η παράκαμψη του Ιδρύου, όπως έγινε στον Αγίου Πέτρου, η μικρή παράκαμψη. Αναφέρομαι χωρίς να έχει σχέση με τον Ανατολικό Άξονα η παράκαμψη του Αγίου Πέτρου. Όπως προβλεπόταν και παρακάμψει στην Εξάνθη, όπως στο Καλαμίτσι, που δεν έχει γίνει ποτέ, ας πούμε. Απλώς θα έπρεπε να δούμε εκεί που είναι το πιο μεγάλο πρόβλημα. Και μέχρι να γίνει υποθαλάσσια θα περνά όλη η κίνηση αυτή μέσα από την πόλη. Διότι οι άξονες που τελειώνουν, που καλά κάνουν και τελειώνουν, όπως διαπλατείνεται τώρα εκεί πέρα στο Ντεκέ και στον Άι Νικόλα, θα τελειώσει. Όλη αυτή η κίνηση από πού θα περνάει. Δεν θα περνάει, δηλαδή θα πηγαίνουν όσοι κατεβαίνουν από Βόρεια Ελλάδα ή από πάνω Σερβία, Σκόπια, ναι, θέλουν να πάνε στην Κεφαλονιά, θα πηγαίνουν στο Κατακολό. Μην τρελαθούμε. Αντί λοιπόν να δούμε αυτά που είναι τα σοβαρά, κάθομαστε και ασχολούμαστε και κουβεντιάζουμε. Κύριε Μελά, ξέρετε κάτι, πλέον... έχετε δίκιο σε αυτό και πολλές φορές έχω την εντύπωση, δεν ξέρω αν το πιστεύετε, ότι ο κόσμος, αν θέλει να τιμωρήσει κάποιον, μπορεί να επιλέξει τον επόμενο όχι με κριτήρια αξιοκρατικά. Και αυτό είναι ένα θέμα. Γιατί τώρα μεταξύ μας, επειδή είναι μικρός ο τόπος και τα κουκιά είναι μοιρασμένα τα εκλογικά, γιατί δεν ξέρω πόσοι, αν έχετε στοιχεία, αν θυμάστε πόσοι συμμετέχουν από τη Λευκάδα, πόσο πληθυσμό έχει το νησί και πώς είναι η αποχή σε κάθε εκλογές. Και πόσοι από τους συμπολίτες. Η αποχή, κύριε Κουνιάκη, φαίνεται μεγάλη, γιατί έχουν εγγραφεί με απλές συνοπτικές διαδικασίες όλοι οι Έλληνες του εξωτερικού. Όλοι οι Έλληνες του εξωτερικού έχουν περάσει από τα Μητρώα. Όσοι έχουν γεννηθεί, έχουν στείλει τα έγγραφά τους εδώ πέρα, ας πούμε, για οικογενειακές μερίδες, περνάνε όλοι. Οπότε μπορεί να είναι σε ένα χωριό 400 και να εσείς να βλέπετε να ψηφίσουν 110 και να δείτε η αποχή, ξέρω εγώ, έχει φτάσει τόσο. Δεν είναι σωστό αυτό. Είναι γραμμένοι αυτοί που ζουν στο εξωτερικό. Δεν είναι εδώ πέρα και δεν ήρθαν να ψηφίσουν. Θα έρθει ο άλλος από την Αργεντινή επειδή είναι γραμμένος. Δεν θα έρθει, αλλά κάποιοι μας λέγανε και εγώ στο χωριό μου, και εγώ τώρα η μερίδα μου είναι στα Λαζαράτα, με την έννοια να μην φαίνεται ότι το χωριό αποδυναμώνεται για να παίρνει και κάποιες χρηματοδοτήσεις. Καταλάβατε. Εσεί όμως στην Ελλάδα και μπορεί να έρθει αυτοί που είναι στην Αργεντινή, πήραν τα διαβατήρια και αυτοί που είναι στη Βραζιλία και τέλος πάντων σε άλλες χώρες πήραν τα διαβατήρια. Για να τα χρησιμοποιήσουν για να μην έχουν τις δυσμενείς επιπτώσεις από τη συνθήκη Σέγγεν. Γιατί όταν ερχόταν στο πρώτο σκάλωμα, να το πω έτσι αεροπορικά, στην Ισπανία, εκεί πέρα λοιπόν ισχύαν οι περιορισμοί της συνθήκης Σέγγεν. Υπήρχε λοιπόν η πύλη που έλεγε για πολίτες Ευρωπαϊκής Ένωσης, ναι, και υπήρχε και η άλλη που έλεγε για πολίτες από τρίτες χώρες, τέλος πάντων και τα υπόλοιπα. Εκεί έπρεπε λοιπόν, αν ήσουν από την Αργεντινή και δεν ήσουν πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έπρεπε να περάσεις, να σου κάνουν έλεγχο, να σου ανοίξουν τις βαλίτσες, να ψάξουν, πα και κουβαλάς ναρκωτικά, πα και κουβαλάς όπλα, ιστορίες, το ένα άλλο. Από την άλλη μεριά περνάς λοιπόν κανονικότατα, ας πούμε, χωρίς να σου ελέγξουν. Θα μου πεις, δεν το βλέπουν αν περνάς κάτι που είναι, δεν είναι σωστό. Το βλέπουν τώρα από τα σκαναρίσματα που γίνονται. Περνάς όμως χωρίς να καθυστερήσεις καθόλου. Ναι. Άρα θέλω να πω ότι στις εκλογές, για παράδειγμα, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι εκτός από τους, δηλαδή, από τους γνωστούς που αποτελούν μια εκλογική δεξαμενή και που θα ψηφίσουν στο μιλητό, δηλαδή δεν θα ψηφίσουν και όλοι με το κριτήριο αν είσαι ικανός. Αν παράδειγμα ο Παναγιώτης Κουνιάκης είναι ικανός, αλλά τύπου. Πάντα γίνεται αυτό. Κύριε Κουνιάκη, πάντα γίνεται αυτό. Έχουμε όμως πρώτα τις βουλευτικές εκλογές, για τις οποίες πρέπει να δούμε τι αποτελέσματα θα φέρουν. Διότι και οι αυτοδιοικητικές εκλογές μετά, ας πούμε, έχουν μια διαφορετικότερη εικόνα. Θυμηθείτε τι έγινε με τις εκλογές, ας πούμε, το 10. Τι αποτελέσματα βγήκαν το 12 που ήταν οι βουλευτικές εκλογές. Το 12 οι βουλευτικές εκλογές φέρανε μια συγκυβέρνηση. Το 14 που γίνανε οι δημοτικές εκλογές, ο ΣΥΡΙΖΑ βγήκε ενισχυμένος χωρίς να πετύχει και κανένα μεγάλο θρίαμβο. Άμα δείτε τις περιφέρειες, τέλος πάντων, και τους δήμους που είχε εκεί πέρα και ποιοι εξελέγησαν στην ΚΕΔ και τότε. Στην ΚΕΔΕ, ναι, τότε. Και άμα δείτε μετά από λίγο καιρό πώς. Ο ΣΥΡΙΖΑ κέρδισε τις βουλευτικές εκλογές και μετά πώς έχασε τις αυτοδιοικητικές εκλογές πρώτου και δεύτερου βαθμού μαζί με τις ευρωεκλογές που είχαν γίνει, αν θυμάμαι το καλά, και μετά βέβαια ιτήθηκε και στις βουλευτικές εκλογές. Δεν ξέρουμε ακόμα τι θα συμβεί, ας πούμε, εκεί πέρα. Τώρα εντάξει, βγαίνουν γκάλο που λένε 10 μονάδες διαφορά, 6 μονάδες διαφορά, 8 μονάδες διαφορά. Τι να σας πω τώρα, τα γκάλο δεν είναι εκλογικά αποτελέσματα. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Τα αποτελέσματα βγαίνουν από την κάλπη. Συμφωνώ σε αυτό που λέτε. Θα το δούμε. Απλά θέλω να πω, κλείνοντας σιγά σιγά αυτή την παρέμβαση, ότι ο κόσμος σε ένα μικρό τόπο, με τι κριτήριο θα ψηφίσει, δηλαδή ψηφίζει, κύριε Μελά, δηλαδή υπήρχαν περιπτώσεις δημάρχων διαχρονικά, επειδή έχετε υπάρξει, όπου έκαναν έργο, αλλά γιατί αυτό δεν αποτυπώθηκε,
πήγαν στις καλένδες. Κύριε Κουνιάκη, μετά το 1993, 94 γίνανε οι δημοτικές εκλογές, ο κ. Μαργέλης έφυγε το 1993, που εξελέγει ο κ. Σταματέλος, ο κ. Σκληρός. Μετά εξελέγει ο κύριος Γρηγόρης το 2002, μετά εξελέγει ο κύριος Φέτσης, μετά εξελέγει ο κύριος Αραβανής, μετά εξελέγει ο κύριος Δρακονταϊδής, μετά εξελέγει ο κύριος Καλός. Μετά τον κύριο Μαργέλη δεν έχει βγει κανένας δεύτερη ή τρίτη φορά που είχε βγει ο κύριος Μαργέλης. Λοιπόν, πιστεύω πως και αυτή τη φορά θα γίνει το ίδιο. Ναι, θέλω να πω ότι πιστεύετε ότι δεν η Λευκάδα έχει... Κάποιος άλλος θα αντικαταστήσει τον κύριο Καλό στο Δημαρχείο. Να ρωτήσω κάτι. Με βάση στατιστικών, η Λευκάδα έχει εκλέξει 2 τετραετίες δήμαρχο. Τον κύριο Μαργέλη 3 φορές. 3 φορές τον κύριο Μαργέλη. 3 φορές. Και από τότε, όχι. Όχι. 1 τετραετία ο καθένας βγαίνει. Ναι, βέβαια ο κύριος Αραβανής δεν κατέβηκε σε εκλογές. Όχι, εξελέγει δήμαρχος. Είχε βγει νομάρχης και μετά εξελέγει δήμαρχος το 10. Το 10, αλλά μετά δεν κατέβηκε το 14. Σταμάτησε, έφυγε. Ναι, εντάξει, δεν θα πει, άμα δεν κατεβαίνει, τι θα του κάνω εγώ τώρα. Δεν θα κατέβαινε γιατί πιθανόν δεν θα βγει. Ναι. Αυτό δεν κατέβηκε. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Μερικοί αποχωρούν ή και ο θελός, δηλαδή ο κύριος Γρηγόρης που κατέβηκε, ο κύριος Σταματέλος αποχώρησε. Ο κύριος Σκληρός ιτήθηκε που κατέβηκε. Ο κύριος Γρηγόρης που τον κέρδισε αποχώρησε. Ο κύριος Φέτσης που κέρδισε τον κύριο Βλάχο, τον Κώστα, αποχώρησε. Ο κύριος Ραβανιές αποχώρησε. Ο κύριος Δρακονταϊδής ιτήθηκε. Τι να κάνουμε τώρα, αυτά είναι τα αποτελέσματα. Δεν μπορώ να πω κάτι διαφορετικό. Απλά θέλω να πω ότι κάποιος, ναι, θα μου πείτε ότι ο κόσμος αποφασίζει. Απλά αποφασίζει με βάση προσωπική συμπάθεια, πιστεύετε, ή και έργο. Όλα συντείνουν, και η προσωπική συμπάθεια και οι φιλικές σχέσεις συντείνουν, και το έργο που έχει παράξει συντείνει, και η πολιτική κατάσταση εκείνη την ώρα συντείνει, και η οικονομική κατάσταση συντείνει. Το κακό είναι ότι οι αυτοδιοικητικές εκλογές θα γίνουν μετά το τέλος της τουριστικής σεζόν και όλος ο κόσμος δεν θα παρακολουθήσει πώς να σας πω, με ευκολία τις παρουσιάσεις των δημοτικών ψηφοδελτίων, τους επικεφαλής, ας πούμε, στα λεγόμενά τους, διότι ακόμα θα έχει τουρισμό η Λευκάδα από ό,τι φαίνεται. Πιστεύετε ότι τους παρακολουθεί πάντα, κύριε Μελά? Ένα μεγάλο μέρος του κόσμου τον παρακολουθεί. Τώρα τι να σας πω, είναι και άνθρωποι που δεν ασχολούνται και καθόλου, ας πούμε, και πάνε και ψηφίζουν απλά. Ναι, και υπάρχουν και κάποιοι, για παράδειγμα, μου γράφει τώρα εδώ και ο Νίκος, υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που π.χ. προβληματιζόμαστε, λέει, και εμείς από αυτούς που βγαίνουν και μιλάνε εδώ κατά καιρού σε ένα δημόσιο μέσο. Μου λέει εδώ τώρα ο Νίκος ένα μήνυμα. Να, είναι και αυτό. Δηλαδή, για παράδειγμα, κάποιοι άνθρωποι που μπορεί να μην γνωρίζουν το δημόσιο λόγο κάποιων ανθρώπων. Μέχρι στιγμής ξέρω ότι υποψήφιοι θα είναι ο κύριος Δρακονταϊδής που προσπαθεί να φτιάξει ψηφοδέλτιο. Δεν ξέρω πώς πάει, δηλαδή, και τι κάνει. Ρώτησε τον κύριο Ζουριδάκη χθες πάντως. Τον ρώτησε την ώρα που έλεγε. Καλά, να σας πω τώρα, δεν θα λέμε τώρα ανέκδοτα τον κύριο Ζουριδάκη. Τώρα ο κύριο Ζουριδάκη ψάχνει να τρυπώσει κάπου. Πάλι τώρα με πάτε στον κύριο. Μην τα λέτε τώρα αυτά. Να τρυπώσει κάποιο ψηφοδέλτιο, δεν θα είναι επικεφαλής πουθενά. Θέλει μια καρέκλα να κάθεται. Ναι, αλλά έχει μια δεξαμενή 700 ψήφους, είπε χθες. Καλά, ναι, έχει. Ψάχτε, αν τα και άλλοι 300, είπε. Και άλλου 300 με το ζόρι. Ναι, εγώ πήρα 300, αυτό πήρε 800. Να κάνει τη δική μου την αυτοδιοικητική καριέρα και μετά να αποκτήσει τίτλους και μετά να μα λέει παρατρεχά. Προσέξτε λίγο τώρα σε αυτό που λέτε. Η κάλπη όμως αποτυπώνει. Να μην πηγαίνουμε προς αυτό. Κύριε Κουνιάκη, άλλο θέλω να πω εγώ. Αυτή τη στιγμή σίγουροι κατεβαίνουν, σίγουροι θα είναι υποψήφοι, σίγουρα θα είναι υποψήφοι. Τέλος πάντων, προσπαθούν τέλος πάντων να φτιάξουν συνδυασμό. Ο κύριος Καλός, ο οποίος προχθές έκαμε και μία συγκέντρωση στο γραφείο, τα ξαναείπαμε αυτά τα πράγματα. Και ποιοι θα μείνουν μαζί του από τους αντιδημάρχους, τέλος πάντων, και από τη Δημοτική Αρχή, και ποιοι δεν θα μείνουν γιατί θα πάνε σε άλλα ψηφοδελτία. Να το απαντήσουν μέχρι το τέλος του μήνα, τέλος πάντων. Εντάξει, σωστή προσέγγιση αυτή, το είπα και χθες. Συγγνώμη, και αυτούς που θα απαντήσουν θετικά, μα θέλουν να τον κοροϊδέψουν, θα τους δέσει, θα τους πάρει την υπογραφή, δηλαδή με μια υπεύθυνη δήλωση ότι θα σε έχω υποψήφιο στο συνδυασμό μου, και τι θα κάνει μετά, και μετά θα του βγάλει στον αέρα. Ναι, ρε φίλε, εκείνη την ώρα υπόγραψα ότι θέλω να είμαι στο ψηφοδέλτιό σου. Από εκείνον τον καιρό είναι ένας χρόνος, αλλάξαν οι συσχετισμοί. Έχω παράπονα, δεν με εκφράζεις πλέον, ακολουθάς λάθος πορεία, δεν ταυτίζονται. Αυτά δεν είναι, τέλος πάντων. Και ο κύριος Δρακονταϊδής, αυτοί οι δύο φαίνονται να είναι υποψήφοι. Από εκεί και πέρα, ακούγεται το όνομα του κυρίου Βεργίνη, που έχει και μια σχετική ηλικία, τέλος πάντων, δεν ξέρω αν θα ασχοληθεί ο άνθρωπος, ας πούμε. Πάντως στη Λευκάδα κατεβαίνει, κάνει επαφές με κάποιους. Σωστά. Εγώ
με εμένα δεν έχει κάνει καμία επαφή. Μία διευκρίνηση, κύριε Μελά. Ο κύριο Μαργέλη βγήκε. Όχι, παράπονο, όχι, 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 καμία σχέση. Κάτι άλλο λέω. Επειδή μου ήρθε ένα μήνυμα. Ο κύριο Μαργέλη βγήκε. Έχει διάφορα άλλα ονόματα. Ναι. Το όνομα του κυρίου Σκλήρου που είναι αντιδήμαρχο στον κύριο Δρακονταϊδή σήμερα, που θέλει να είναι υποψήφιο. Έχει αναλάβει ένα μεσολαβητικό ρόλο ο κύριος Λάμπρος ο Κοσμάς εκεί πέρα, από να τους φέρει σε μια επαφή με τον κύριο Βεργίνη, να κάτσουν να κουβεντιάσουν ποιος θα ηγηθεί του ψηφοδελτίου, ποιος θα ηγηθεί. Κύριε Κουνιάκη, αυτά είναι αστειότητες τέλος πάντων. Δεν ξέρω τι θα κάνει και οι υπόλοιποι, ούτε και με ενδιαφέρει. Αριστερά νομίζω πως θα έχει ψηφοδέλτιο. Το ΚΚΕ δηλαδή, Λαϊκή Ενότητα, πιθανόν και το Μέτωπο. Η μεγάλη δεξαμενή αυτή τη στιγμή δεν είναι στους μεγάλες ηλικίες που μπορεί να πάνε. Το θέμα είναι ποιος θα έχει μια διεισδυτικότητα στους 17-34. Να πω κάτι, κύριε Μελά, στην κουβέντα μας. Εάν αυτοί πάνε και ψηφίσουν, θα βγάλουν ένα αλφα αποτέλεσμα. Μα εάν ακούτε... αυτοί κάτσουν και πίνουν καφέ και έχουν και το τηλέφωνο μπροστά και το Facebook και το Instagram ή το Twitter, τέλος πάντων εκεί πέρα, ναι. Θα βγει άλλο αποτέλεσμα. Να σας ρωτήσω κάτι. Μου λέει εδώ τώρα ένας φίλος, για στατιστικούς λόγους, ότι τρεις φορές βγήκε ο κ. Μαργέλης, δεν ήταν όλοι οι πρώην Δήμοι ενωμένοι. Δηλαδή βγήκε όταν δεν υπήρχε. Ναι, ήταν η πόλη. Η πόλη, ναι. Κύριε Κουνιακή. Αυτά, ναι, δίκιο έχει αυτό ο κύριος που τα λέει αυτά. Ο κύριος Μαργέλης βγήκε στην πόλη. Mm. Ο κύριος Σκληρός, ο κύριος Σταματέλος βγήκε στην πόλη. Ο κύριος Σκληρός βγήκε στον διευρυμένο Δήμο Λευκάδας. Ναι. Στο διευρυμένο Δήμο Λευκάδας που έφτανε από την Κιάνα και πήγαινε μέχρι πίσω στο Καλαμίτσι. Είχε όλο το μέτωπο, το βόρειο ανατολικό και το βορειοδυτικό μέτωπο είναι την πόλη. Ο κύριος Γρηγόρης βγήκε μετά στον ίδιο Δήμο. Ο κύριος Φέτσης βγήκε στον ίδιο Δήμο. Ο κύριος Αραβανής βγήκε στον ενιαίο Δήμο της Λευκάδας, όλο το νησί της Λευκάδας, πλην Κάλαμο, Καστό και Μεγανήσι. Όπως στον ίδιο Δήμο βγήκε και ο κύριος Δρακονταϊδής και βγήκε και ο κύριος Καλός τώρα. Ναι. Εντάξει, αυτά, ναι. Λέω όμως ποιος βγήκε τρεις φορές εγώ. Ναι, ναι, όχι, σωστά το λέμε για στατιστικούς λόγους το λέμε. Απλά για την ιστορία, ναι, ναι, για όσους μας ακούν. Ναι, ναι, ναι. Παίζει ρόλο, γιατί να σας πω κάτι. Στο Δήμο Ελωμένου τώρα, αφού ο συσχετισμός των ψηφοφορών υπέρ της Νέας Δημοκρατίας. Και γι' αυτό αν δουν και 700 ψήφους εκεί πέρα, ας πούμε, εκτός από τους εν τη παλάμη και ούτω βοήσουμεν που ρίχνουν το ψηφοδέλτιο. Ναι. Και ούτω ψηφίσουμεν. Σωστά. Εντάξει, το αποτέλεσμα μετράει όμως. Αφού μπορεί. Ναι, εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Κάνει, εντάξει, το αποτέλεσμα μετράει. Και εγώ, αν το κατέβω, δεν θα μαζέψω. Άμα δεν έχω κάποια στήριξη. Με φέρετε σε δύσκολη θέση τώρα να σας πω. Ξέρετε πόσοι έχουν βγει. Πάμε παρακάτω τώρα. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε λοιπόν, Μελά. Για το κάστρο τώρα να πούμε ότι να αυτό το κύριο Καλός εκμεταλλεύεται αυτή την ευγενειακή συγκυρία που δημιουργήθηκε με την παρέτηση του κύριου Καρβούνη και το έχει δηλαδή στο μυαλό του πώς θα το χρησιμοποιήσει προς τη μεριά, μέχρι το περίοδο των εκλογών. Να μην υπάρχει μια κοινωνική αναταραχή. Σωστά. Και στις καλένδες να πάει, τον συμφέρει, δεν τον ενδιαφέρει. Και προσφυγή να κάνει ενώσιο να πάει να κάνει ασφαλιστικά μέτρα, να κοπεί, ξέρω εγώ, στην απόφαση που θα πάρουν για να κάνει και αγωγή μετά. Τα ασφαλιστικά μέτρα θα μπορούν να συζητηθεί μετά. Θα πάρει μια αναβολή για να πάει, όχι τα ασφαλιστικά, η αγωγή μετά θα πάει μετά και με καμιά αναβολή, οπότε θα φτάσουμε και θα περάσουμε τις εκλογές. Ωραία, ναι. Λοιπόν, ποιος είναι ο κερδισμένος? Ο κύριος Καλός ήταν ο κερδισμένος. Δεν θα και να συμμετείχαν λοιπόν οι άλλοι, τι θα κάνανε? Και αν συμμετείχαν οι άλλοι, τι θα κάνανε? Θα τον πιέζανε, θα τρέχανε τα δικαστήρια, θα λέγανε στους δικαστές συνεδριάστε πιο γρήγορα? Αυτά είναι νομικά θέματα. Όχι, αλλά θα μπορούσαν να είναι μέσα στο ΔΣ και να λένε ότι είμαστε θα όλοι. Θα πάρουν μερίδιο δόξας. Γιατί θα μπορούσαν, αφού. Δηλαδή, θέλω να πω ότι ο κύριος Καλός θα έχει ένα αφήγημα πάνω στο τουριστικό περίπτερο να πει. Θα πει ότι εγώ βγήκα μπροστά, παιδιά, έχω φάει και τις αγωγές μου. Μια χαρά, το παλεύω. Οι άλλοι τι θα πούνε? Έχει φάει καμία αγωγή, που έχει φάει αγωγή. Εννοώ έχει ότι αν προκύψει αγωγή. Θεωρητικά, αν για παράδειγμα, ξέρετε τι εννοώ. Θεωρητικά πάντα. Γιατί δεν έχει φάει. Έχει φάει κάποια εξώδικα και τις. Τι είναι τα εξώδικα, τίποτα δεν είναι τα εξώδικα. Εντάξει, αποκεντρωμένοι δεν έχουν τρέξει. Μάλιστα, σωστά. Εντάξει. Κλείνοντας, κύριε Μελά, μια που το ανοίξαμε λίγο εδώ και μου δίνετε ρεπορτάζ, για τους βουλευτές έχουμε κάποια εικόνα? Κύριε Κουνιάκη, δεν ξέρω τι εικόνα να υπάρχει. Το Πασόκ δεν μπορεί ακόμα να φτιάξει την ομαρχιακή του. Λευκάδα, την ομαρχιακή του, ας πούμε, εκεί πέρα να βγάλει συντονιστή, να βγει στα χωριά, να βγάλει ένα πρόγραμμα και τα υπόλοιπα. Δεν ξέρω. Εγώ υποψιάζομαι ο κύριος Γρηγόρης που είναι γραμματέας στο ΣΥΡΙΖΑ, να τον φωνάξετε εδώ πέρα να σας μιλήσει, να σας αναλύσει τα δικά του τα στοιχεία. Φαντάζομαι πως θα έχουν υπόψη τους κάποιους. Εγώ ακούω για τον Ηλία τον Γεωργάκη, αυτόν που είναι ένα τραπεζικό υπάλληλο. Φαντάζομαι πως πιθανόν να γίνει πρόταση και στο Σπύρο το Φερμεντίτη. Έτσι, ναι. Φαντάζομαι εγώ. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, πιθανόν θα, κάποια κυρία θα πρέπει να μπει στο ψηφοδέλτιο. Από την άλλη μεριά, ο κύριος Καβαδάς, από ό,τι φαίνεται, θα είναι εκεί πέρα. Η κυρία Κατοπόδη, μάλλον δεν θέλει να είναι υποψήφια, εκτός και αν περιμένει να την παρακαλέσουν να είναι υποψήφια. Η κυρία Βιερνού
φαντάζομαι πως δεν θέλει να είναι υποψήφια, εκτός και να την επιβάλλουν να έρθει ως υποψήφια. Ακούω το όνομα της κυρίας Μαργέλη που είναι και δημοτική σύμβουλος, ότι θα... Για βουλευτή, να, για, για θα μπει υποψήφια, θα πλαισιώσει το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Ναι, αυτό ακούω, αυτό σας μεταφέρω. Δεν με ρωτήσατε. Ναι, όχι, απλά ήθελα την διευκρίνηση. Ναι. Ακούω ότι γίνονται και διάφορες άλλες προτάσεις από τη μεριά του Πασόκ, παραδείγματος χάρη, σε κάποιον που δεν ανήκει στον πολιτικό χώρο του Πασόκ, ας πούμε, πέρα από το Ζόγκο που λένε, ας πούμε, που έχει ένα φαρμακείο στον Αγία Βαρβάρα, τη, μια κυρία Αρβανίτη που είναι στην Πάτρα, κάποια ναι. κυρία Αρβανίτη, συγγνώμη, που είναι στην Πάτρα. Την φιλοξενήσαμε πρόσφατα. Δεν ξέρω ποιοι άλλοι θα ενδιαφέρονται, τέλος πάντων. Μάλιστα. Είναι λίγο το οποίο. Βέβαια, ξέρετε ποιο είναι το μειονέκτημα. Και αυτό το συζητάγαμε και στην Πρέβεζα. Αν αυτοί δεν κατατιστούν τα ψηφοδέλτια, πώς θα έρθουν σε τριβή με την κοινωνία και με τους συμπολίτες μας? Δηλαδή, ο κύριος Καβαδάς κάνει για μένα κάτι. Είναι κάθε εβδομάδα στη Λευκάδα, πηγαίνει στα χωριά, δίνει τις χειραψίες, είναι εκεί, ακούει τα αιτήματα. Δηλαδή, ακολουθεί αυτή την τακτική που τη θέλει ο συμπολίτης μας. Θέλει να βλέπει τον βουλευτή του, να του κάνει το παράπονο. Να του πει, δεν θέλει να τον βλέπει. Το κάνει. Οι νέοι που θα μπουν υποψήφοι, πότε θα προλάβουν να αποκτήσουν αυτή την τριβή με την κοινωνία? Κύριε Κουνιάκη, στον κύριο Γρηγόρη να τα πείτε αυτά που είναι συντονιστής του ΣΥΡΙΖΑ και στους Πασόκους που δεν μπορούν να συμφωνήσουν μεταξύ τους. Να σου κάνω εγώ. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο, κύριε Μελά. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, εδώ θα είμαστε να τα καταγράφουμε όλα. Εγώ κρατάω αυτό, ότι από το χθεσινό Δημοτικό Συμβούλιο το κρατάω. Δηλαδή, άμα κάναμε ταμείο, μια χαρά του έκατσε του κύριου Καλού τη δεδομένη χρονική στιγμή. Το κρατάω και αυτό έτσι αποτυπώνεται, γιατί θα τραβήξει αυτή η ιστορία. Δυστυχώς θα κύριε τραβήξει. Κύριε Κουνιάκη, μπορεί και να το σχεδίασε ο κύριος Καλός, ας πούμε. Δηλαδή, διαφωνώντας με τον κύριο Καρβούνη, βλέποντας τον κόσμο πώς αντιδρούσε. Αυτόν τον κόσμο που αντιδρούσε. Να το σχεδίασε, λέτε. Κοίταξε, δεν ξέρω, μπορεί, γιατί να με ανταποκρίσουμε, ότι μπορεί να το σχεδίαζε, ας πούμε. Δεν συμφωνάω για το Φορτσάκι, τι θα ήταν δηλαδή ο Φορτσάκης, ας πούμε, εκεί πέρα. Επειδή ήταν με την Δημοκρατία, θα πάρουμε και του Δήμου Λευκάδας και άλλες τρεις. Την προστασία του κοίταγε ο κ. Καρβούνης εκεί πέρα. Δηλαδή, αν πήγαινε σε πέντε μέρες αργότερα και σε μια εβδομάδα γινόταν αυτό, δηλαδή τι θα γίνει, τι θα αλλάξει. Μέχρι να ενημερωθεί ο κ. Καλός να πάει εκεί κάτω να αποφασίσουν, να συζητήσουν, ναι. Το στείλουν την απόφαση στην Αθήνα, γιατί περνάει και δεν είναι έτσι. Στέλνουν μια απόφαση τέλος πάντων και το Ελληνικό Ταμείο εξαρτάται από το Υπουργείο, ας πούμε, πάνω. Διαχειρίζονται, σας λέω, μια έκθεση. Την υπόλοιπη, αυτά που λένε τώρα ότι θα πάνε να κάνουν διάφορες πρόβες, generale, διάφοροι που τα υπογράφουν και όλα εκεί πέρα, χωρίς να υπογράφουν ποιοι είναι από κάτω, αυτά είναι και πρωτοφανή. Δηλαδή, κάνω κι εγώ μια ανακοίνωση και γράφω από κάτω, τρέχα γύρω και πάντα ρώτα ποιος είμαστε εκεί πέρα. Να εμφανιστεί και κάποιος να είναι ο εκπρόσωπος, ο επίσημος εκπρόσωπος της πρωτοβουλίας και των αγροτών και των διασωστών του κάστρου, και να εμφανίζεται κάποιος. Χθες μια κυρία μου ζήτησε να τη δώσω, αν γνωρίζω, αν έχει πληρώσει ο συνεταιρισμός τα γραμμάτια, λέει, τα γραμμάτια που αγόρασε. Το χώρο εκεί πάνω. Λέω, ποια γραμματεία? Αφού έχει συμβόλαια πλήρως μεταγραμμένα στα υποθηκοφυλάκια. Λέει, πού μπορώ να τα βρω? Και τα έτυχα να τα έχω εγώ, πούμε, γιατί είχα δει και την ανακοίνωση αυτή και έλεγα μήπως συζητηθεί, επειδή είχε μπει και το αίτημα, και τα είχα κοντά μου. Και έτσι λέω, ορίστε, αυτά είναι. Μεταγραμμένα πλήρως το 49 και το 50. 20 εκατομμύρια πληρωμένα. Ποια, τι γραμματεία χρωστάει? Μάλιστα. Δεν κατάλαβα. Τι είναι αυτά που λέτε, ας πούμε. Και έχουν και καχυποψία. Επειδή είπα εγώ στο ραδιόφωνο σας, κύριε Κουνιάκη, εδώ ότι πιστεύω πως μέχρι το Δεκέμβρη θα έχει τελειώσει αυτή η υπόθεση, λέει προανήγγειλες, λέει, και την απόφαση του δικαστηρίου. Εγώ λέω προανήγγειλα την απόφαση του δικαστηρίου. Ένα ειρηνοδικείο είχε γίνει, είχαν ιτηθεί οι προσφεύγοντες και κάποιοι της πρωτοβουλίας και πήγε στο Μονομελές. Το Μονομελές πρωτοδικείο θα βγάλει απόφαση σε 90 μέρες, 100 μέρες, περίπου εκείνο το χρονικό διάστημα. Δεν προανήγγειλα κάτι εγώ παραπάνω, ούτε ξέρω κάτι παραπάνω. Έχουν όμως μέσα στο μυαλό τους, στο πίσω μέρος του μυαλού τους, να μην πω κουτοπονηριά και καμιά άσχημη λέξη. Μην πείτε. Εντάξει, τώρα μην βριάζουν και όλοι. Αφήστε τα τώρα, γιατί έχουμε και έντονη προεκλογική περίοδο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ, κύριε Μελά, για το σχόλιο σας εδώ σήμερα. Να είστε καλά, Παναγιώτη. Καλό Σαββατοκύριακο να έχετε. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά, λοιπόν, και εσείς, κύριε Κουρατές.